Εδώ και καιρό δουλεύουμε μαζί, γιατί μαζί μπορούμε καλύτερα. Στο εργαστήρι εργαστήκαμε με μεράκι για τα θέλω μας και κάναμε τη φαντασία μας πράξη. Συγκεντρωθήκαμε γύρω από την εστία και μέσα από τα μάτια σας είδαμε όλο τον κόσμο. Δίπλα στο Μαργαρίτα ανθίσανε οι εργασίες μας, που με ζήλο προβάλλουμε τώρα στο πρόγραμμα. Στο Μεσολόγγι, χάρη στο εργαστήρι Παναγία Ελεούσα, χαρίσαμε ίσες ευκαιρίες σε όλους. Από κοινού κάναμε τις γνώσεις μας πράξη. Μαζί οδεύουμε στο ίδιο όνειρο. Να κάνουμε τον κόσμο καλύτερο μέσα από το εμείς. Δουλεύουμε μαζί. Εδώ και καιρό δουλεύουμε μαζί, γιατί μαζί μπορούμε καλύτερα. Στο εργαστήρι εργαστήκαμε με μεράκι για τα θέλω μας και κάναμε τη φαντασία μας πράξη. Συγκεντρωθήκαμε γύρω από την εστία και μέσα από τα μάτια σας είδαμε όλο τον κόσμο. Δίπλα στο Μαργαρίτα ανθίσανε οι εργασίες μας, που με ζήλο προβάλλουμε τώρα στο πρόγραμμα. Στο Μεσολόγγι, χάρη στο εργαστήρι Παναγία Ελεούσα, χαρίσαμε ίσες ευκαιρίες σε όλους. Από κοινού κάναμε τις γνώσεις μας πράξη. Μαζί οδεύουμε στο ίδιο όνειρο. Να κάνουμε τον κόσμο καλύτερο μέσα από το εμείς. Δουλεύουμε μαζί. μαζί.